Είσαι ένα τίποτα, μην προσποιείσαι ότι έχει σημασία, είπε η μαμά μου. Ειλικρινά, τις μισές φορές ξεχνάμε ότι υπάρχεις, πρόσθεσε ο αδελφός μου, έτσι χτύπησα το πυρούνι μου στο ποτήρι μου και είπα, δεν θα πάρει πολύ, μόνο 3 προτάσεις, μέχρι τη δεύτερη, το πρόσωπο της μαμάς μου είχε χλωμιάσει. Δεν κουνήθηκα, δεν έκλαψα, ούτε καν ανοιγόκλεισα τα μάτια μου, γιατί όταν μεγαλώνεις με ανθρώπους σαν τους δικούς μου, μαθαίνεις να φοράς το πρόσωπό σου σαν πανοπλία, μαθαίνεις να μην αντιδράς, τουλάχιστον όχι με τρόπους που μπορούν να χρησιμοποιήσουν εναντίον σου αργότερα. Αλλά ναι, έτσι ξεκίνησε το δεκατιανό. Το λένε δεκατιανό, αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Είναι απλά κυριακάτικο γεύμα με μιμόζες και επιπλέον κρίση. Το μενού αλλάζει. Αλλά η ατμόσφαιρα δεν αλλάζει ποτέ. Ήμασταν στα μισά του δρόμου από κάποια επιθετικά ξηρή ΚΙ, όταν η μαμά μου αποφάσισε ότι ήταν ώρα για τη συνηθισμένη αξιολόγηση της απόδοσής της. Της αρέσει να αντιμετωπίζει αυτά τα οικογενειακά γεύματα σαν ετήσιες αξιολογήσεις απόδοσης. Μόνο που εγώ δεν πήρα ποτέ τη δουλειά. Είσαι ένα τίποτα, είπε, σαν να σχολίαζε τον καιρό. Μην προσποιείσαι ότι έχει σημασία, και ο Ράιαν, ο μικρότερος αδελφός μου, του οποίου το μεγαλύτερο επίτευγμα στη ζωή του μέχρι στιγμής είναι ότι υπάρχει ταυτόχρονα με το σήμα Wi-Fi, πρόσθεσε, ειλικρινά, ξεχνάμε ότι υπάρχει στον μισό καιρό. Γέλασε σαν να ήταν καλό, σαν να ήμασταν όλοι μέσα στο αστείο, εγώ δεν γέλασα. Απλώς έπιασα το ποτήρι μου, χωρίς τίποτα δραματικό, μόνο ένα απλό μικρό τίναγμα με το πλάι του πυρουνιού μου, και είπα, δεν θα πάρει πολύ, μόνο 3 προτάσεις, και οι 2 κοίταξαν πάνω στη μέση της μπουκιάς. Σε παρακαλώ, είπα, πλαισιώνοντας τον μπαμπά. Αυτό το αντίγραφο είναι για σένα, έπειτα έβγαλα έναν φάκελο από την τσάντα μου, απλό μαύρο, τίποτα το φανταχτερό, και τον πέρασα στο τραπέζι. Χωρίς μεγάλο λόγο, χωρίς υψωμένη φωνή, μόνο ένα μικρό σπρώξιμο πάνω στο λινό τραπεζομάντιλο, ο Ράιαν κοίταξε μπερδεμένος σαν να νόμιζε ότι μοίραζα βιογραφικά. Ο Μάρκ, ο σύζυγος που παντρεύτηκε η μαμά μου όταν ήμουν 15 ετών και σταμάτησε να αποκαλεί μπαμπά μου μόλις στέγνωσε το μελάνι, έσκυψε μπροστά σαν να περίμενε εισιτήρια για συναυλίες, αλλά η μαμά μου δεν κουνήθηκε, απλά το κοίταζε. Τελικά έπιασε το φάκελο και τον άνοιξε. Σελίδα 1, μετά 3, και εγώ το έβλεπα να συμβαίνει, αυτή την αλλαγή έκφρασης σε αργή κίνηση, σαν κάποιος να συνειδητοποιεί ότι τα φρένα δεν λειτουργούν και ότι η τύχη είναι πολύ πιο κοντά από όμικρον με τόνο, τι νόμιζε. Τα δάχτυλά της άρχισαν να τρέμουν λίγο. Ο Μάρκ από αυτάρεσκος έγινε χλωμός. Το πυρούνι του Ράιαν αιωρούνταν στον αέρα. Σαν να μην ήταν σίγουρος αν έπρεπε να συνεχίσει να τρώει ή να τρέξει, χτύπησε την τελευταία σελίδα. Μικρή σκύλα, είπε σχεδόν κάτω από την αναπνοή της. Ο Μάρκ σηκώθηκε και η καρέκλα έτριξε δυνατά στο πλακάκι. Είπες ότι τα διέγραψες αυτά τα πράγματα. Σηκώθηκα κι εγώ, διόρθωσα το πουλόβερ μου και πήρα την τσάντα μου. Τα πρωτότυπα είναι ήδη σε ανθρώπους που έχουν σημασία, είπα. Αυτό είναι μόνο για την προσωπική σου απόλαυση. Και μετά βγήκα έξω, ας γυρίσουμε το χρόνο πίσω για 1 δευτερόλεπτο. Τεχνικά, είχα μετακομίσει ξανά μαζί τους περίπου 3 μήνες πριν από αυτό το υπέροχο οικογενειακό γεύμα. Τους είπα ότι δεν μπορούσα να αντέξω άλλο το διαμέρισμά μου. Είπα ότι δυσκολευόμουν. Χρειαζόμουν βοήθεια, η μαμά μου ήταν απρόθυμη να με δεχτεί. Και λέγοντας απρόθυμη, εννοώ ότι είπε ναι, αλλά ξεκαθάρισε ότι περίμενε ενίκιο, δουλειές και μηδενική συμπεριφορά, παρεμπιπτόντως, εκεί μένει και ο Ράιαν. Χωρίς δουλειά, χωρίς ενίκιο. Χωρίς δουλειές. Δεν συνεισφέρει απολύτως τίποτα εκτός από βρώμικα πιάτα και την περιστασιακή γνώμη που δεν ζήτησε κανείς. Εγώ έχω το πλυσταριό. Όχι τον ξενώνα, όχι το παλιό σου δωμάτιο, το δωμάτιο του πλυντηρίου. Υπάρχει ακόμα στεγνοτήριο εκεί μέσα. Κροταλίζει τη νύχτα σαν δαιμονισμένο. Και κάθε φορά που ταρακουνούσε τον τοίχο, υπενθύμιζα στον εαυτό μου λίγο ακόμα, μέχρι να βρω αυτό που χρειαζόμουν, γιατί δεν ήμουν εκεί για να δεθώ. Δεν ήμουν εκεί γιατί δεν είχα πουθενά άλλου να πάω. Ήμουν εκεί επειδή ήξερα ότι υπήρχαν πράγματα που δεν περίμεναν ποτέ να βρω, και σκόπευα να τα βρω. Αλλά τίποτα από αυτά δεν φάνηκε στο πρόσωπό μου στο δεκατιανό. Στο δεκατιανό, έβαλα τον χυμό πορτοκάλι. Πέρασα το βούτυρο. Χαμογέλασα όταν ο Μάρκ έκανε τα περίεργα, ψεύτικα αστεία του για τους millennials που δεν ξέρουν να πλένουν ρούχα. Ηρωνικό, αφού εγώ ήμουν αυτή που κυριολεκτικά έπλαινε τα δικά του, είπα ευχαριστώ όταν η μαμά μου έδωσε μια χαρτοπετσέτα. Σαν να μου έκανε χάρη. Κανείς δεν ρώτησε πώς πήγαινε η δουλειά. Κανείς δεν ρώτησε σε τι δούλευα, η πιο κοντινή προσοχή που έλαβα ήταν, ακόμα οδηγείς αυτό το αυτοκινητάκι.
Πήρα μια κούπα που έγραφε «Διαγαπημένη κόρη κάποιου για τα Χριστούγεννα», κάτι που είναι ξεκαρδιστικό αν σκεφτεί κανείς ότι είμαι σίγουρη ότι ξέχασαν να την τυλίξουν μέχρι εκείνο το πρωί. Ο Ράιαν πήρε ένα νέο smartwatch και ένα ταξίδι στο Κανκούν για την ψυχική του υγεία. Πήρα να σκουπίσω τις σκάλες, οπότε ναι, η στιγμή στο μπραντς δεν ήταν προγραμματισμένη. Όχι ακριβώς, αλλά ένιωσα έτοιμη, και όταν είδα το πρόσωπό της να χλωμιάζει, και όταν είδα τα μάτια του Μαρκ να στρέφονται προς την πόρτα σαν να υπολόγιζε πόση ώρα θα χρειαζόταν για να το βάλει στα πόδια, όταν είδα τον Ράιαν να σκάει επιτέλους για μια φορά, ήξερα ότι είχα χτυπήσει τη φλέβα, δεν χρειαζόταν να ουρλιάξω. Έπρεπε απλώς να πω την αλήθεια. Και δεν είχα καν φτάσει κοντά στο να την πω. Ξέρεις πως μερικοί άνθρωποι μιλάνε για τα παιδικά τους χρόνια σαν να ήταν κωμωδία, πολλά εσωτερικά αστεία, παράξενες οικογενειακές παραδόσεις, ντροπιαστικές ιστορίες για πάρτι γενεθλίων που όλοι έχουν βγάλει τώρα. Ναι, αυτό δεν ήταν το δικό μου. Η παιδική μου ηλικία ήταν λιγότερο full house και περισσότερο survivor, χωρίς τα χρηματικά έπαθλα. Εξωτερικά φαινόμασταν φυσιολογικοί, κάρτες διακοπών με αναγκαστικά χαμόγελα, οικογενειακές διακοπές που με κάποιο τρόπο μπήκαν σε λευκόματα, ένα ψυγείο γεμάτο με τις τρομερές σχολικές ζωγραφιές του Ράιαν, λες και ήταν ο επόμενος Πικάσο. Αλλά μέσα μας ήταν σαν να μεγάλωνα σε μια ομαδική εργασία όπου ήμουν ο μόνος που έκανε κάποια δουλειά και εξακολουθούσα να κατηγορούμε για τον κακό βαθμό. Ο Ράιαν ήταν πάντα το αστέρι, το χρυσό παιδί. Αυτός που μπορούσε να σπάσει πράγματα και να αποκαλείται ζωηρός. Μια φορά έριξα ένα ποτήρι χυμό και με έστειλαν στο δωμάτιο μου επειδή ήμουν απρόσεκτος και δραματικός. Κάποια στιγμή άρχισα σοβαρά να αναρωτιέμαι αν είχαν ξεχάσει ότι ήμουν εκεί. Ήταν μια μέρα, ήμουν 9 χρονών, που γύρισα σπίτι ενθουσιασμένη γιατί είχα κερδίσει έναν μικρό διαγωνισμό ζωγραφικής στο σχολείο. Δεν ήταν κάτι σπουδαίο, αλλά ήμουν περήφανη. Έδειξα στη μητέρα μου το πιστοποιητικό, το κοίταξε και μου είπε: θα έπρεπε πραγματικά να επικεντρωθείς περισσότερο στις φυσικές επιστήμες. Η τέχνη δεν θα σε πάει πουθενά. Ο Ράιαν έφερε στο σπίτι μια κορδέλα συμμετοχής για τον καλύτερο ακροατή την ίδια εβδομάδα. Την κορνιζάρισε. Αυτά τα πράγματα προσθέτουν. Σε φθείρουν με τρόπους που δεν φαίνονται εξωτερικά. Αρχίζεις να αναρωτιέσαι αν ίσως εσύ είσαι το πρόβλημα. Ίσως είσαι πραγματικά λιγότερο ενδιαφέρουσα, λιγότερο συμπαθής. Λιγότερο άξια. Ο μόνος άνθρωπος που δεν μου φερόταν σαν να ήμουν κάτι δευτερεύον ήταν ο πατέρας μου. Δεν ήταν φανταχτερός ή δραματικός. Δεν έβγαζε λόγους και δεν προσπαθούσε να κερδίσει το βραβείο του γονέα της χρονιάς. Αλλά εμφανιζόταν, βοηθούσε με τα μαθήματα, έφτιαχνε το καλύτερο ψητό τυρί στον πλανήτη, με άφηνε να παραμιλάω για τα βιβλία που διάβαζα και πραγματικά θυμόταν τι έλεγα. Ήταν σταθερός, ήσυχος, δεν καταλάβαινα γιατί η μητέρα μου ήταν πάντα τόσο ενοχλημένη μαζί του. Λες και μόνο η ύπαρξη στο ίδιο δωμάτιο ήταν προσωπική προσβολή, αλλά του φερόταν με τον ίδιο τρόπο που φερόταν και σε μένα, πράγμα που εκ των υστέρων λέει πολλά. Παρόλα αυτά, δεν αμφισβήτησα τίποτα, όχι μέχρι τη μέρα που όλα άνοιξαν. Ήμουν 12 ετών, καθόμουν στο σαλόνι. Έτρωγα ξερό popcorn και παρακολουθούσα μια σειρά που δεν με ενδιέφερε. Ο Ράιαν ήταν επάνω. Η μαμά μιλούσε στο τηλέφωνο της. Έκλεισε την τηλεόραση και είπε ότι έπρεπε να μου δείξει κάτι σοβαρό. Αυτό δεν είναι ποτέ μια καλή αρχή, ξεφύλισε τα μηνύματά της, άπλωσε την οθόνη και είπε: αυτό είναι από τον πατέρα σου. Πρέπει να δεις τι είδους άνθρωπος είναι πραγματικά. Το μήνυμα ήταν σύντομο, μόνο μία γραμμή: αν την πάρεις, θα σας σκοτώσω και τους δύο. Θυμάμαι ότι κοιτούσα την οθόνη, χωρίς να το έχω επεξεργαστεί πλήρως, σαν να είχε πάθει βλάβη ο εγκέφαλός μου. Μου είπε ότι ήταν επικίνδυνος, ότι πάντα ήξερε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά μαζί του, ότι θα ζητούσε την πλήρη κυδαιμονία για να με προστατεύσει. Μου έτριψε την πλάτη σαν να ήταν η ηρωίδα σε όλο αυτό, είπε ότι δεν χρειαζόταν να φοβάμαι πια, δεν έκλαψα καν αμέσως. Απλά καθόμουν εκεί εμβρόντιτη, σαν κάποιος να είχε τραβήξει το πάτωμα κάτω από τα πόδια μου και εγώ να ήμουν ακόμα στη μέση της πτώσης. Μετά ήρθαν τα πράγματα στο δικαστήριο. Η σιωπή, οι νέοι κανόνες, ούτε τηλεφωνήματα, ούτε επισκέψεις, ούτε θα τα βρούμε, απλά τελειώσαμε. Ο μπαμπάς μου διαγράφηκε μια νυχτή σαν κάποιος να τον έβγαλε από το σενάριο, και μου είπα να είμαι ευγνώμων. Αυτό που ακολούθησε ήταν τα χρόνια της ανοικοδόμησης, όπως τα αποκάλεσε κάποτε η μητέρα μου. Κάτι που είναι ξεκαρδιστικό, γιατί ποτέ δεν ανοικοδόμησε τίποτα. Απλά αναδιοργάνωσε τον πίνακα ελέγχου, έγινα ο συναισθηματικός της άκος του box, η ζωντανή της βοήθεια, το παιδί που δεν ήθελε αλλά έπρεπε να διαχειριστεί. Ο Ράιαν έγινε πιο δυνατός, πιο τεμπέλης, πιο κακός. Εγώ έγινα όρατος. Σταμάτησε να προσποιείται ότι ήμασταν οικογένεια,
Ήταν ξεκάθαρο ότι ήμουν εκεί επειδή δεν ήθελε να στείλει την κόρη της να ζήσει με κάποιον που ισχυριζόταν ότι ήταν ασταθής. Αλλά η αγάπη, η απαλότητα, η βασική ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Έφυγε, δεν σκέφτηκα τον πατέρα μου για πολύ καιρό. Όχι πραγματικά. Τον έβαλα σε ένα κουτί με την ένδειξη «επικίνδυνος» και έκλεισα το καπάκι. Αλλά κάποια πράγματα δεν μένουν θαμμένα, ειδικά όταν δεν είχαν ποτέ νόημα από την αρχή. Υπήρχαν πάρα πολλά πράγματα που δεν τέριαζαν, πάρα πολλές στιγμές που άκουγα κάποιον να μιλάει για τον πατέρα του και ένιωθα αυτόν τον περίεργο πόνο, σαν να θρηνούσα έναν θάνατο που κανείς δεν αναγνώριζε, και το ίδιο το μήνυμα δεν φαινόταν ποτέ σωστό. Ο μπαμπάς μου δεν ήταν τέτοιος τύπος. Ήταν ο τύπος που έκλαιγε βλέποντας το Finding Nemo, ο τύπος που ζητούσε συγγνώμη αν ύψωνε έστω και λίγο τη φωνή του. Ο τύπος που μου έλεγε ότι με αγαπούσε κάθε φορά που μιλούσαμε, αλλά ποτέ δεν είπα τίποτα φωναχτά, γιατί αν αρχίσεις να αμφισβητείς ένα ψέμα, πρέπει να αμφισβητήσεις όλα. Και δεν ήμουν έτοιμη γι' αυτό. Όχι ακόμα, γρήγορα στη δεκαετία των 20. Ο πόνος γινόταν πιο δυνατός, οι ερωτήσεις πιο βαριές. Και μια μέρα σήκωσα το τηλέφωνό μου και έστειλα ένα μήνυμα σε έναν αριθμό που δεν ήμουν καν σίγουρη ότι λειτουργούσε ακόμα. Είπα, «Γεια σου, δεν ξέρω αν αυτός είναι ακόμα ο αριθμός σου, αλλά ήθελα να σου πω ένα γεια». Λία, απαντήσαμε 15 λεπτά αργότερα, και τότε ήταν που άρχισαν να ξετυλίγονται όλα. Δεν γύρισα πίσω. Όχι μετά το δεκατιανό, όχι αφού ο φάκελος έπεσε στο τραπέζι και το πρόσωπο της μαμάς έκανε αυτό το πράγμα που η έκφραση της τσαλακώνεται, αλλά η υπερηφάνεια της δεν την άφηνε να τελειώσει τη δουλειά. Έφυγα και δεν γύρισα πίσω. Δεν πήρα τα αποφάγια, δεν πήρα καν το παλτό μου. Δεν έκανε κρύο, και ειλικρινά, χρειαζόμουν τη δραματική βόλτα περισσότερο από όμικρον με τόνο, τη ταμανίκια. Έκανα check-in σε μια βραχυχρόνια ενοικίαση με ψεύτικο επώνυμο, αρκετά δραματικό, για να κρατήσει τα πράγματα ήσυχα, όσο η ακτίνα έκρηξης καθόταν. 2 ώρες αργότερα ο αδερφός μου έστειλε μήνυμα, «Τι στο διάολο έκανες?» Ακολουθούμενο από το «Η μαμά έχει καταρρεύσει». Ο Μάρκ φωνάζει. Δεν μου λένε τι συμβαίνει. Δεν απάντησα, όχι επειδή δεν ήθελα, αλλά επειδή πραγματικά ήθελα να τους αφήσω να καθίσουν μέσα, να τους αφήσω να υδρώσουν μέσα από τα πουκάμισα πόλο τους και να αναρωτηθούν πως έπιασε ξαφνικά φωτιά όλο το σπίτι των ψεμάτων. Μακάρι να μπορούσα να πω ότι είχα ένα μεγάλο σχέδιο από την πρώτη μέρα, αλλά η αλήθεια είναι ότι όλα ξεκίνησαν από μια πολύ κακή νύχτα. Ήμουν 23 ετών. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Σκεφτόμουν εκείνο το μήνυμα για εβδομάδες, αυτό που μου έδειξε η μαμά όταν ήμουν 12 ετών, «Αν την πάρεις, θα σας σκοτώσω και τους δύο». Αυτό που με έκανε να βγάλω τον πατέρα μου από τη ζωή μου σαν να ήταν καρκίνος. Αυτό που με έκανε να φοβάμαι τις ίδιες μου τις αναμνήσεις, αλλά όσο μεγάλωνα, τόσο δεν έβγαινε νόημα. Ο μπαμπάς μου ήταν ο τύπος του ανθρώπου που έφτιαχνε τηγανίτες σε σχήμα ζώων, που χρησιμοποιούσε φράσεις όπως «Η ασφάλεια προηγείται». Χωρίς ηρωνία. Δεν ήταν ο τύπος που έστελνε βίαιες απειλές θανάτου, έτσι, ένα βράδυ του έστειλα μήνυμα, «Γεια. Δεν ξέρω αν αυτός είναι ακόμα ο αριθμός σου, αλλά ήθελα να σου πω ένα γεια». Μου απάντησε 15 λεπτά αργότερα, «Λία, περίμενα 10 χρόνια γι' αυτό». Συναντηθήκαμε σε ένα πάρκο 3 μέρες αργότερα, σε ουδέτερο έδαφος. Περίμενα κατά το ίμιση ότι θα φαινόταν διαφορετικός, πιο ψυχρός, λες και ίσως η εκδοχή που θυμόμουν να ήταν απλώς παιδικός ευσεβής πόθος. Έμοιαζε ο ίδιος, απλά λίγο πιο γκρίζος, λίγο μικρότερος. Καθίσαμε σε ένα παγκάκι και φτάσαμε μέχρι το δεύτερο φλιτζάνι καφέ πριν ρωτήσω για το μήνυμα. Δεν κουνήθηκε, απλώς κούνησε αργά το κεφάλι του και είπε, «Δεν το έγραψα εγώ. Δεν το έστειλα. Ποτέ δεν θα το έκανα». Δεν παρακάλεσε, δεν έκλαψε, απλά είπε ότι λυπάται. Το πίστεψα, αλλά κατάλαβε γιατί δεν το είχα πιστέψει. Και το πιο περίεργο, τον πίστεψα όχι επειδή είχε αποδείξεις, δεν είχε. Αλλά επειδή το ένστικτό μου σταμάτησε να ουριάζει τη στιγμή που το είπε. Έτσι άρχισα να ψάχνω, στην αρχή δεν ήξερα τι έψαχνα. Δεν ήμουν hacker. Δεν ήμουν κανένας θεωρητικός συνωμοσίας. Ήμουν απλά μια κόρη που ήθελε να μάθει τι στο διάολο συνέβη στην πραγματικότητα, έτσι έκανα κάτι γι' αυτό. Εκπαιδεύτηκα, πήρα πιστοποίηση, έγινα ιδιωτικός detective με άδεια. Πλήρης ιδιωτικός detective. Όχι το είδος της καμπαρντίνας. Το νόμιμο, βαρετό είδος γραφειοκρατίας. Ψηφιακή εγκληματολογία. Δημοσκοπήσεις αρχείων. Μεταδεδομένα. Εντοπισμός τραπεζών, και μόλις τα έκανα όλα αυτά, μετακόμισα στο σπίτι μου. Είπα στη μαμά ότι έχασα τη δουλειά μου, ότι δεν μπορούσα να πληρώσω το ενίκιο,
ότι χρειαζόμουν λίγη βοήθεια για να ορθοποδήσω. Γύρισε τα μάτια της και μου είπε ότι μπορούσα να έχω το πλυσταριό. Τέλεια! Ενώ μου ανέθεσε τη δουλειά των πιάτων και φρόντιζε να συνεισφέρω, πήγα να ψάξω και τελικά το βρήκα. Ξεκίνησε με έναν παλιό φορητό υπολογιστή που ήταν χωμένος πίσω από μερικά πουλόβερ. Προστατευμένο με κωδικό πρόσβασης, αλλά τίποτα που δεν μπορούσα να περάσω. Μέσα υπήρχαν φάκελοι, απρόσεκτα ονόματα όπως Legal One και Assets Backup και δεν σας κάνω πλάκα, μην ανοίξετε. Άνοιξα και υπήρχε ένα προσχέδιο του μηνύματος, το ψεύτικο. Αν την πάρετε, θα σας σκοτώσω και τους δύο. Πληκτρολογημένο σε ένα Word doc, αποθηκευμένο 5 μέρες πριν από την ημερομηνία που ισχυριζόταν ότι στάλθηκε. Υπήρχαν σημειώσεις στα περιθώρια, αναθεωρήσεις, υπήρχε ακόμη και μια φούσκα σχολείων που έλεγε, πολύ δραματικό. Αλλά αυτό δεν ήταν το χειρότερο. Βρήκα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου μεταξύ αυτής και του Μαρκ από την εποχή που ήταν ακόμα φίλοι, μιλώντας για το πώς να τον κάνουν να φαίνεται ασταθής, πώς να προστατεύσουν τα χρήματα, και μιλώντας για χρήματα. Ισχυρίστηκε ότι ο μπαμπάς είχε κάνει μια κακή επένδυση κατά τη διάρκεια του διαζυγίου, με αποτέλεσμα τα μισά από τα περιουσιακά του στοιχεία απλά να εξαφανιστούν, αλλά σε έναν άλλο φάκελο, επειδή φυσικά έθετε αντίγραφα ασφαλείας των πάντων, βρήκα σκαναρισμένα τραπεζικά αρχεία, εμβάσματα σε λογαριασμό στο Belize, ψεύτικες εταιρείες βιτρίνες, όλα δημιουργημένα στο όνομα του Μαρκ, έκλεψαν τα πάντα, παγίδευσαν τον πατέρα μου, πήραν το σπίτι, τα περιουσιακά στοιχεία της επιχείρησης, τη συμφωνία κηδαιμονίας και τον άφησαν με τίποτα, εκτός από μια φήμη που δεν είχε κερδίσει, οπότε ναι, τα εκτύπωσα όλα, έκανα αντίγραφα και έδωσα ένα στον πατέρα μου. Το ένα που έσπρωξα στο τραπέζι στο δεκατιανό. Αυτό ήταν απλά ένα αναμνηστικό, πίσω στο παρόν. 3 βράδια αφότου έφυγα, χτύπησε η πόρτα μου. Κοίταξα από το ματάκι. Ήταν ο μπαμπάς. Δεν είπε γεια, απλά στεκόταν εκεί με ένα κουρασμένο χαμόγελο και είπε, μου τηλεφώνησαν. Συμβαίνει. Ο δικηγόρος είχε καταθέσει τα πάντα, είχε ξανανοίξει την υπόθεση. Είχε ξεκινήσει τη διαδικασία για να πάρει τα χρήματα, το σπίτι, να καθαρίσει το μητρό. Είχε ήδη αρχίσει να κινείται. Εκείνος μπήκε μέσα, εγώ έφτιαξα τσάι. Καθίσαμε στον καναπέ σαν να ήταν μια εντελώς φυσιολογική εβδομάδα, τότε είπα, θέλεις να μάθεις πώς το βρήκα. Κούνησε το κεφάλι του. Έτσι του είπα, όχι όλο το πράγμα, όχι ακόμα, αλλά αρκετά. Όταν τελείωσα, μου είπε, δεν χρειαζόταν να το κάνεις αυτό, και του είπα, δεν το έκανα για σένα. Το έκανα για μένα. Τότε άρχισαν τα μηνύματα από τον Ράιαν. Τι συμβαίνει, σοβαρά ανατινάζεις την οικογένεια για αρχαία ιστορία, αυτό παραπάει. Την έκανες να κλάψει. Από τη μαμά, μια γραμμή. Δεν τελείωσες, μην νομίζεις ότι τελείωσες, γοητευτική, δεν απάντησα σε καμία από αυτές, γιατί ήξερα ακριβώς τι θα ακολουθούσε, και δεν είχαν ιδέα πόσα είχα να πω ακόμα, δεν άργησα να το πω. Η νομική επιστολή έφτασε 2 μέρες αφότου ο μπαμπάς την κατέθεσε ετπιστοποιημένο ταχυδρομείο, παχής φάκελος. Το είδος που κάνει τους ανθρώπους να σωπαίνουν όταν το βλέπουν στο γραμματοκιβώτιο. Δεν ήμουν εκεί όταν έφτασε, προφανώς, αλλά άκουσα για την κραυγή. Προφανώς, η μαμά το άνοιξε στην κουζίνα, διάβασε την πρώτη σελίδα και έριξε το γεμάτο ποτήρι κρασί της. Διάβασε το μεσημέρι. Γαμώτο. Ο Μαρκ προσπάθησε να το παίξει άνετος, πράγμα που ήταν ξεκαρδιστικό αν σκεφτεί κανείς ότι το όνομά του αναφερόταν απευθείας στη δεύτερη σελίδα. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο γρήγορα έψαξε στο Google τι συμβαίνει όταν εντοπίζονται οι λογαριασμοί offshore, και ο Ράιαν, ο καημένος ο Ράιαν, εξακολουθούσε να μου στέλνει μηνύματα σαν να περνούσα κάτι. Δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό. Μπορούμε να το διορθώσουμε. Να διορθώσουμε τι ακριβώς, το ψεύτικο μήνυμα, τα κλεμμένα λεφτά, το γεγονός ότι με αντιμετώπιζαν σαν ανταλλακτικό για 20 χρόνια, λυπάμαι, φίλε, αυτό το πλοίο κάηκε. Οι φάκελοι του δικαστηρίου ήταν αδιάσυστη, μηνύματα, γραμμάτια, τραπεζικά αρχεία, όλα εκεί. Ασπρόμαυρα. Ο φάκελός μου δεν ήταν μόνο αποδείξεις ή ήταν ολόκληρος ο αναθεματισμένος έλεγχος, ο δικαστής κινήθηκε γρήγορα, όχι από εκδίκηση, απλά από σαφήνεια. Είπε ότι επρόκειτο για ένα μοτίβο εξαπάτησης που έθετε σε κίνδυνο την επιμέλεια, τα οικονομικά και την προσωπική ασφάλεια. Μετάφραση, είπαν ψέματα για χρόνια, επανειλημμένα, στα χαρτιά, η απόφαση, πλήρης αποζημίωση. Κάθε δεκάρα που έκλεψαν έπρεπε να επιστραφεί, με ποινές και τόκους. Έπρεπε να ρευστοποιήσουν το σπίτι, τα αυτοκίνητα,
τους επενδυτικούς λογαριασμούς, ο Μάρκ προσπάθησε ακόμη και να υποστηρίξει ότι δεν ήξερε τι συνέβαινε, είπε ότι είχε εμπιστευόταν τον οικονομικό προγραμματισμό της συζύγου του, κάτι που θα ήταν πιο πιστικό αν δεν είχε κυριολεκτικά υπογράψει τα εμβάσματα, πούλησαν το σπίτι μέσα σε 3 εβδομάδες, με ζημιά. Η μητέρα μου μετακόμισε σε ένα διαμέρισμα 2 υπνοδωματίων με βρύση που είχε διαρροή και χωρίς μόνωση. Και για πρώτη φορά στη ζωή της δεν διοργάνωσε εγγένεια, αλλά δεν είχε τελειώσει με το να είναι δραματική. Περίπου 1 εβδομάδα μετά την απόφαση, έκανε ένα τελευταίο χτύπημα. Δημιούργησε ένα λογαριασμό στο Facebook στο όνομά μου. Ίδια φωτογραφία, ίδιο βιογραφικό, αντέγραψε ακόμα και μία από τις παλιές μου αναρτήσεις λέξη προς λέξη, μετά άρχισε να γράφει ανισόρροπες ενημερώσεις, ισχυριζόμενη ότι ο μπαμπάς την κακοποιούσε, ότι ήμουν ασταθής και ότι είχαμε χακάρει τους λογαριασμούς της. Ήταν αξιολύπητο, αλλά και ηλίθιο, επειδή χρειάστηκαν περίπου 15 λεπτά για να εντοπίσει ο ψηφιακός εγκληματολόγος τη διεύθυνση IP στο σπίτι της. Το ίδιο Wi-Fi, το ίδιο ιστορικό προγράμματος περιήγησης, το ίδιο λάπτοπ που χρησιμοποιούσε για τα μαθήματα πιλάτες, ο δικαστής δεν θύμωσε καν. Απλά την κοίταζε σαν να ήταν ένα μαθηματικό πρόβλημα χωρίς λύση. Δεσποινής Χόρτγελ, είπε, κατασκευάσατε ένα μήνυμα. Κλέψατε από τον πρώην σύζυγό σας και τώρα υποδίεστε την κόρη σας στο διαδίκτυο, προσπάθησε να κλάψει. Δεν τα κατάφερε. Ακόμα και ο Μάρκ δεν την κοίταζε. Όσο για τον Ράιαν, εξαφανίστηκε τη στιγμή που τελείωσαν τα χρήματα, ούτε πίστη, ούτε συγγνώμη, μόνο ένα σιωπηλό unfollow στο Instagram και, υποθέτω, μια μανιώδης αναζήτηση εργασίας για κάτι που δεν απαιτούσε βιογραφικό ή υπευθυνότητα. Δεν έστειλε ποτέ ξανά μήνυμα. Εντάξει για μένα, ο μπαμπάς αγόρασε ένα σπίτι, το έχει ένα αρχοντικό, απλώς ένα ταπεινό σπιτάκι με πραγματική αυλή και βεράντα που έχει καλό φως το απόγευμα. Το αποκαλούσε γαλήνιο, που σημαίνει ότι δεν το στοιχιώνει η φωνή της πρώην γυναίκας μου που αντυχεί μέσα από τον τοίχο, με κάλεσε την ημέρα που πήρε τα κλειδιά, όταν μπήκα μέσα, μου έδωσε μια κούπα καφέ και μου είπε, δεν χρειάζεται μεγάλος λόγος. Απλά ευχαριστώ. Και αυτό ήταν αρκετό. Καθίσαμε σιωπηλοί για λίγο. Όχι αμήχανα, απλά το είδος όπου το σώμα σου επιτέλους θυμάται ότι δεν χρειάζεται να τρέμει πια, με ρώτησε τι θα έκανα μετά. Του είπα, ζήσε, σαν να μην έπρεπε να χτίσω τον εαυτό μου από το μηδέν. Κούνησε το κεφάλι του. Καλό σχέδιο. 1 εβδομάδα αργότερα έλαβα ένα email από τη μαμά. Ναι, email, γραμμή θέματος, θα καταλάβεις μια μέρα. Το μήνυμα ήταν περίπου αυτό που θα περίμενες. Πολλά έκανα όμικρον με τόνο, τι έπρεπε έχει και έχει πρόδωσε στην ίδια σου την οικογένεια και έχει πάντα ήσουν αχάριστη. Το υπέγραψε. Με αγάπη, μαμά, δεν απάντησα. Απλά το αρχιοθέτησα και ονόμασα το φάκελο «Χαν επιθύμητη φαντασία». Δεν υπήρξε κάποια μεγάλη ανακοίνωση. Καμία αποκάλυψη στο TikTok. Ούτε δοκίμιο για τη θεραπεία. Δεν ήθελα εκδίκηση. Ήθελα ησυχία, και αυτό ακριβώς πήρα, όχι άλλες εξηγήσεις. Όχι άλλες δικαιολογίες γιατί ένιωθα σαν φιλοξενούμενη στην ίδια μου την οικογένεια. Μόνο σιωπή. Μια κουζίνα με αληθινό φαγητό. Ένα σαλόνι που το νιώθω σαν δικό μου. Έναν μπαμπά που κάνει χαζά αστεία και ποτέ δεν τα χρησιμοποιεί για να με πληγώσει, συνήθιζαν να λένε ότι ήμουν ένα τίποτα. Μου το έλεγαν κατάμουτρα, πίσω από την πλάτη μου, στο δεκατιανό. Αλλά το αστείο με τους άχρηστους, παρακολουθούμε. Θυμήσου. Μαθαίνουμε πώς λειτουργούν τα συστήματα, ειδικά τα σπασμένα, και όταν τελικά μιλάμε, δεν ουρλιάζουμε, φέρνουμε έγγραφα, είπαν ότι δεν είχα σημασία. Αποδείχτηκε ότι ήμουν ο μόνος που παρακολουθούσε τα πάντα. Κάποιες μέρες ακόμα αναρωτιέμαι αν το παρατράβηξα, αν θα μπορούσα να το είχα χειριστεί πιο ήρεμα, ίσως θα έπρεπε απλά να το αφήσω να περάσει και να χτίσω τη ζωή μου χωρίς να αναστατώσω όλα όσα προσπάθησαν να θάψουν, αλλά τότε θυμάμαι πόσο καιρό έμεινα σιωπηλή, πόσα άφησα να περάσουν απαρατήρητα, πόσο υπολόγιζαν ότι θα έκανα ακριβώς αυτό, όχι, δεν το μετανιώνω. Αλλά εξακολουθώ να αναρωτιέμαι τι σκέφτεσαι, έκανα το σωστό, θα είχατε φύγει ή θα είχατε παραδώσει το φάκελο, πείτε μου στα σχόλια, και αν θέλετε και άλλες ιστορίες σαν και αυτή, πατήστε το κουμπί εγγραφείτε.